Ένας καινούριος δίσκος για την Άντζελα Δημητρίου. Ένας ακόμη σταθμός στην καριέρα της Λέδης του ελληνικού πενταγράμμου. Το «Κάτσε καλά» δεν μπορούσε βεβαίως να λείπει από την προετοιμασία του. Ακολουθήσαμε την Άντζελα από τη φωτογράφηση για το εξώφυλλο του δίσκου μέχρι το στούντιο. Άλλο δεν κάνω στην αγάπη. Ζητιανιά. Σας κόβουμε λίγο από την πρόβα, Βρε καλό στα παιδιά. Πού βρισκόμαστε, σε ποια φάση? Βρισκόμαστε να τελειώσουμε το δίσκο μας. Σιγά σιγά. Για πότε το περιμένουμε? Κάντε λίγο υπομονή, γιατί είναι και δύσκολα τραγούδια αυτή τη φορά. Ο Φίβος Στασόπουλος αποφάσισε να μου γράψει ό,τι το καλύτερο. Και εγώ αποφάσισα να τραγουδήσω όσο γίνεται ακόμα πιο καλύτερα. Τώρα για Θεσσαλονίκη το Πάσχα. Ναι. Αισθάνομαι μεγάλη χαρά και μεγάλη συγκίνηση που για πρώτη φορά στην καριέρα μου, που ήταν ένα από τα μεγάλα μου άπιαστα όνειρα, να συνεργαστώ με τον μεγάλο και τεράστιο Βασίλη Καρά. Γράφτηκε πάλι για κάποιο χωρισμό. Συμβαίνουν αυτά. Στη ζωή μας δεν είναι τίποτα μόνιμο και σίγουρο. Κάποια στιγμή, άλλωστε είναι ωραίο να μένεις και κάπου, ξέρεις, λίγο μόνη σου. Γιατί μέσα από τη μοναξιά μπορείς να σκέφτεσαι πόσο ευτυχία υπάρχει. Νιώθετε έτοιμοι για μια καινούργια σχέση? Όχι ακόμα. Όχι ακόμα. Είναι πολύ νοπά τα αισθήματα για να νιώσω κάτι άλλο. Τώρα νιώθω πολύ όριμη, με ενδιαφέρει πάνω από όλα η δουλειά μου, η οικογένειά μου και οι φίλοι μου. Πάμε, Μανώλη.